άργα πράγματα. Τι αργά, αυτό το τέλει. Ποιον είπες, ναι. Ναι, αυτό στάμε στο πίεση, δεν το ξέρω εγώ. Λέμε το Παπαδόπουλε. Α, το λέγουμε από Παπαδόπουλο. Πάντα. Να το πες. Θες Έλα, για να έχεις. στα ποντιακά ή στα ρώσικα? Έλα, τραγούδα τα. Αν πάει η μπαταρία. Έχω εγώ. Αχ, γλίγορα για να ψέστε με στο κατάλογο τη βαγορή. Αχ, γλίγορα για να ψέστε με στο κατάλογο τη βαγορή. Και στείλεστε με, βουρταρέψτε με, αδανάζει κανείς και μπορεί. Και στείλεστε με, βουρταρέψτε με, το χαρτάω αείτο ζωή. Για ψηλά μου. Με λένε Παπαδόπουλε, Παπαδόπουλε κυρ Παντελή. Με λένε Παπαδόπουλε, Παπαδόπουλε κυρ Παντελή. Γιατί λένε με τσουβαλεύκαιρο, σαν ποδάρα να στέκε μπορεί. Γιατί λένε με τσουβαλεύκαιρο, σαν ποδάρα να στέκε μπορεί. Как на кладбище Митрофановке Эд зарезал в прошлом году. Как на кладбище Митрофановке Эд зарезал в прошлом году. Το ελά πουλί μας σαν μακρά όπως με τον Χρυσαθόπουλο στο δίσκο. Με την εισαγωγή και με όλα. Ποιο είναι αυτό? Με την εισαγωγή και όλα. Του Νικόλα το τραγούδι έτσι να το ξέρεις. Ο πατέρα του, ο Νικόλας. Ναι. Πω. Έλα πουλί μας μακρά, πουλί μας μακρά. Έλα πουλί μας μακρά, πουλί μας μακρά. Και μας ξενιδία και να μας ξενιδία. Ελάτε με ξενεδάψιν, πουλί ανάψιν. Ελάτε με ξενεδάψιν, πουλί ανάψιν. Πονεμένο καρδία και πονεμένο καρδία. Άντε, δεν θα έπαινες. Χειροποίητο πότε θα δεις. Εσύ είσαι DJ, εσύ είσαι. Βαραθμό.
στον Άγιο Νεκτάριο τέτοια και έρχεται η Λουλού με λέει «Α, εσείς οι Έλληνες κλέφτες». Παίζετε τα δικά μας. Παίξουμε στη χειροποίητα, θα γράψουμε σε. Λίβανο. Τα παιδιά εδώ. Γράφω εγώ. Συρία. Συρία. Για την ώρα τελείωσε γιατί τα χέρια ποτάμι.